Θα πάμε λίγο σε μια νέα προσπάθεια που γίνεται φέτος και είναι πάρα πολύ καλό αυτό να βλέπουμε ομάδες είτε να ξεκινάνε από την αρχή είτε να επιστρέφουν ομάδες, κάτι που έγινε στη Φαρκαδόνα και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η ομάδα επέστρεψε με τη μορφή της ΑΕΒ 2025 και θα μιλήσουμε για την ομάδα. Θα συμμετάσχει φέτος στο πρωτάθλημα της Β' Αριστεχνικής, εκεί στον πρώτο όμιλο, και θα έχουμε τον προπονητή της ομάδας εδώ μαζί μας να μας μιλήσει, τον Σωτήρη Τσιούφη, ο οποίος ξεκινάει νομίζω σε αντρικό επίπεδο ως προπονητής πρώτη φορά. Θα μας τα πει και ο ίδιος, ασχολείται και με τις ακαδημίες, είναι και ποδοσφαιριστής στο Διγενή Νεοχωρίου, οπότε έχουμε πολλά και ωραία πραγματάκια να πούμε. Πάω να το βάλω στην παρέα. Καλημέρα, Σωτήρη. Καλημέρα Γιάννη, καλημέρα σε όλους. Λοιπόν, ξεκινάς στη Φαρκαδόνα. Από αυτό θέλω να ξεκινήσω. Αν είναι η πρώτη σου δουλειά ως πρώτος προπονητής αντρικής ομάδας και λίγο με τι ασχολείσαι και με αυτόν τον καιρό και τι άλλο κάνεις. Σε αντρικό επίπεδο ναι, είναι η πρώτη φορά. Ωστόσο, τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι με τις ακαδημίες στο Διγενή Νεοχωρίου. Είναι πρώτη φορά όπως είπαμε. Επιβάλλεται να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια που ξεκινήσαμε στη Φαρκαδόνα. Μετά από 8 χρόνια πραξίας αποφασίσαμε να κάνουμε τα λόγια πράξης. Ήταν κάτι που σκεφτόμασταν καιρό, η αλήθεια είναι, αλλά τα εμπόδια όλα αυτά τα χρόνια ήταν πάρα πολλά και μας σταματούσαν. Και ένα από αυτά είναι και η πλημμύρα η καταστροφική πριν λίγα χρόνια. Ναι, ακριβώς, με τον Ντάνιελ Σότο. Οπότε γινόταν, η ιδέα αυτή ήταν από καιρό, έτσι. Το σκεφτόμασταν καιρό, ναι. Ναι. Και σας φρέναρε λίγο ο Ντάνιελ, δηλαδή θα μπορούσε να σας βλέπουμε και πιο νωρίς στα γήπεδα. Ναι. Σκεφτείτε τώρα, το μόνο που βρήκαμε στο γήπεδο για να ξεκινήσουμε αυτή τη νέα προσπάθεια ήταν τα τέρματα. Ναι. Όλα τα άλλα δεν έμεινε τίποτα, ούτε αποδυτήρια ούτε τίποτα. Οπότε θέλω να μου πεις λίγο για την προσπάθεια μετά το να γίνει και να βγουν αυτές οι εικόνες που βλέπουμε προς τα έξω. Ναι. Είναι μια νέα ομάδα. Θέλαμε ωστόσο να κρατήσουμε και να μην ξεχάσουμε την ιστορία από την ομάδα που όλοι αγαπήσαμε, την ΑΕΦ. Αλλά ταυτόχρονα θέλουμε να δείξουμε πως έρχεται κάτι καινούριο με διαφορετικό πλάνο και νέους στόχους. Η ομάδα στηρίζεται κυρίως σε παιδιά του χωριού, το μεγαλύτερο ποσοστό, και γενικότερα παιδιά της περιοχής, συν κάποιες προσθήκες ακόμη όπως ο Άλεξ Βασιλείου και κάποια ακόμη. Ναι, έγινε κάτι παραπάνω. Σωστό, ο Βασιλείου παράδειγμα που είχε αγωνιστεί και στο Νέο Τρίκαλα. Και είσαι και εσύ νεαρός προπονητής που κάθεσαι στον πάγκο, αλλά κάπως έτσι θα κινηθεί η ομάδα, Σώτο. Ναι, με νέα παιδιά. Οπότε θέλετε να βάλετε ταλέντο και να έχετε ανάπτυξη έτσι, και εξέλιξη. Θέλουμε, ναι. Αυτός είναι ο σκοπός και ο στόχος μας. Και είδα ότι γίνονται και κάποιες συνεργασίες, γίνονται και με άλλες γειτονικές εκεί και με τις ακαδημίες του Νεοχωρίου και νομίζω ότι και η Φαρκαδόνα κάνει κάτι τέτοιο, έτσι. Γίνεται μια πολύ καλή προσπάθεια από το Διγενή. Έχουμε πολύ καλή συνεργασία μεταξύ μας. Τα παιδιά έχουν λιγοστέψει δυστυχώς, οπότε είναι μια καλή ευκαιρία να ενωθούμε όλοι μαζί για να κάνουμε κάτι καλό. Το βλέπω κι εγώ εδώ στην Καλαμπάκα, Σώτο. Δεν είναι τόσο ανοιχτό το φάσμα όπως είναι στα Τρίκαλα. Υπάρχει περιορισμός σε παίκτες και φαντάζομαι και εκεί που είστε εκτός Τρικάλων και είστε 2-3 σωματεία, θα είναι το ίδιο, έτσι. Ναι, είναι το ίδιο. Και δυστυχώς μια ομάδα σαν τη Φαρκαδόνα, ένα χωριό σαν τη Φαρκαδόνα να μην έχει τόσο χρόνια ακαδημία. Κάποια παιδιά που ξεκίνησαν τώρα για παράδειγμα να παίζουν δεν έχουν πάει ποτέ σε ακαδημία και είναι 10-12 χρονών. Και για μας είναι πολύ δύσκολο και πολύ άσχημο όλο αυτό. Οπότε, Σώτο, έζησες και την ίδρυση αυτής της ΑΕΦ 2025, εσύ πέρα από τη θέση του προπονητή που το ίδρυσες από την αρχή την προσπάθεια. Στηρίζω όλη αυτή την προσπάθεια, είμαι μέσα σε όλο αυτό. Βλέπεις εκεί να έχουμε και άλλες επιστροφές ομάδων? Ήταν παλιά και ταξιάρτης που στα κάτω εκεί και το Γριζάνο. Ναι, το Γριζάνο και αυτό είναι πολύ λυπητερό που δεν έχει ομάδα. Δυστυχώς όμως δεν βλέπω πολλές κινήσεις για να ξαναφτιαχτούν τέτοιες ιστορικές ομάδες. Ελπίζω να αλλάξει κάπως αυτό. Χρειάζονται βοήθεια ομάδες για να στηριχτούν και οικονομικά. Θέλουν ανθρώπους να τρέχουν, αλλά η καιρή είναι δύσκολη. Έχουν πολλές δυσκολίες η αλήθεια. Και είναι και κάποιες προσπάθειες των ομάδων που τις ξεκινάνε και μένουν στη μέση και το έχουν δει αυτό. Είναι πολλά τα εμπόδια, είναι πάρα πολλά τα εμπόδια. Και εμείς ξεκινήσαμε, εντάξει, εγώ γνωρίζω το χώρο, αλλιώς περίμενα τα πράγματα, αλλιώς προέκυψαν πολλά περισσότερα θέματα. Για πάμε λίγο τώρα στα αγωνιστικά. Θέλω λίγο έτσι να μου δώσεις λεπτομέρεια. Πώς τα βλέπεις? Βέβαια, δεν το ζεις και σαν ποδοσφαιριστής στο πρωτάθλημα, αγωνίζεις στην Α' Αριστεχνική, αλλά έχει και αυτό την ανταγωνιστικότητά του και περιμένουμε και φέτος να το δούμε λίγο καλό. Εντάξει, παρακολουθώ όλα τα χρόνια τις ομάδες εδώ στο τοπικό και στη Β' και το Ζάρκο και το Πετρωτό, όλες τις ομάδες. Ο βασικός στόχος είναι η ομάδα να στεθεί γερά στα πόδια της, να έχει διάρκεια και να δημιουργήσει ταυτότητα. Τα αποτελέσματα θα έρθουν μέσα από τη δουλειά. Δεν έχουμε κάποιον βασικό στόχο για φέτος 2025.
διότι εντάξει, τρέχουν πάρα πολλά θέματα. Μας ενδιαφέρει να πατήσουμε καλά στα πόδια μας. Θέλουμε να δημιουργήσουμε επίσης μια δυνατή ακαδημία σε συνδυασμό με τη συνεργασία με τον Νεοχώρη, όπου τα παιδιά μεγαλώνοντας να προωθούνται στην αντρική ομάδα. Έχει μέσα ο όμιλος πολλές ανταγωνιστικές ομάδες. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ότι οι ομάδες δυσκολεύονται πάρα πολύ να τα καταφέρουν. Μία από αυτές ήταν και τα Σαράγια που έπεσαν και θα βρεθούν εκεί στον όμιλό σας. 10 ομάδες, 18 αγωνιστικές. Λίγο περιορισμένος ο αριθμός των αγωνιστικών, ειδικά σε σχέση με την πρώτη κατηγορία. Αλλά ελπίζω να συμμετάσχουν όλες. Ήδη ακούγονται πολλά πραγματάκια ότι θα έχουμε μάλλον και κάποια άνευ αγώνα και φέτος στην Β' Αριστεχνική. Αυτά όλα πώς τα βλέπεις, Σωτό? Μακάρι να μην υπάρξουν. Εντάξει, θεωρώ θα έχει το δικό της ενδιαφέρον το πρωτάθλημα. Υπάρχουν κάποιες ομάδες με εμπειρία, με ιστορία. Για εμάς που κάνουμε τα πρώτα μας βήματα ξανά σαν ομάδα, η συμμετοχή και από μόνη της είναι μεγάλη χαρά και πρόκληση. Έτσι ακριβώς. Παρ' όλα αυτά δεν μπορούμε να κλείνουμε τα μάτια μας στις δυσκολίες. Το ποδόσφαιρο σιγά σιγά σβήνει, κυρίως λόγω του κόστους και των εξόδων, δυστυχώς. Και όσον αφορά το πρωτάθλημα, για να το συμπληρώσω λίγο και αυτό, φέτος κατά πάσα πιθανότητα θα δούμε και άλλο κίνητρο. Πέρυσι η δεύτερη θέση οδηγούσε στον μπαράζ, έτσι ώστε να ανεβεί μια τρίτη ομάδα. Βέβαια, ανέβηκαν 4 πέρυσι όπως πήγε. Φέτος κατά πάσα πιθανότητα θα ανεβούν οι 2 πρώτοι, γιατί ο πρωταθλητής της Α' Αριστεχνικής ανεβαίνει κατευθείαν στις εθνικές κατηγορίες. Οπότε όποιος πάρει το πρωτάθλημα, άρα θα μείνουν 4 κενές θέσεις για την Α, μαζί με τις 3 που θα πέσουν. Θα το δούμε βέβαια στη συνέχεια αυτό, αλλά νομίζω ότι. Ναι, αλλάζουν αυτά και μέσα στη χρονιά. Ναι. Πώς το βλέπεις αυτό λίγο με το κίνητρο? Αν και μου είπες ότι δεν κοιτάτε πρωτάθλημα τέτοιο, αλλά για αυτές που θα το διεκδικήσουν νομίζω ότι είναι διαφορετικό το κίνητρο. Εντάξει, δεν αποκλείουμε κανένα ενδεχόμενο. Ναι. Απλά δεν είναι ο στόχος μας ο κύριος φέτος να ανεβούμε κατηγορία. Υπάρχουν προϋποθέσεις, υπάρχει το ταλέντο. Μας λείπει λίγο η εμπειρία που προσπαθήσαμε να το καλύψουμε αυτό το κενό με την ποιότητα και τη δουλειά. Ωστόσο μας λείπει λίγο εμπειρία, ναι. Ήθελες, Σώτο, εκεί για να σε πάω και λίγο στο ρόστερ, ήθελες και κάποιες άλλες προσθήκες, μήπως για να βελτιωθείς το κομμάτι της? Κάνουμε 1-2 προσθήκες ακόμη. Είμαι ικανοποιημένος από το ρόστερ. Κυρίως ήθελα τα παιδιά που είναι από εδώ, από το χωριό, να συμμετέχουν. Το είδαν και αυτοί ζεστά το θέμα. Κάνουμε προπονήσεις, είμαστε οργανωμένοι. Δεν θα μαζευόμαστε κάθε Κυριακή να παίζουμε. Αυτό είναι από μόνο του χαρά. Η πρεμιέρα των υποχρεώσεων ξεκινάει με το κύπελο φυσικά, αλλά Κυριακή, ναι. Έτσι ακριβώς. Να πω λίγο για το πρωτάθλημα. Εγώ θα ξεκινήσει εκτός έδρας με τον Αχιλλέα Μπάρας. Αν δεν κάνω λάθος, με μικρούς κάνει προσπάθεια ο Αχιλλέας. Ναι. Θα είναι ωραία εμπειρία έτσι, και τα εκτός έδρας. Θα παίξετε με διάφορες ομάδες, θα δείτε διάφορα πραγματάκια, έτσι. Θα είναι ωραία, ειδικά παιδιά που δεν έχουν ξανά ενταχθεί έτσι σε μια ομάδα, θα είναι πάρα πολύ ωραία, και για το χωριό θα είναι πάρα πολύ ωραία. Υπάρχει ζωή. Ναι. Έχετε νεαρά παιδιά έτσι που προσπαθείτε να τα βάλετε λίγο στο κλίμα του αντρικού? Γιατί το βλέπουμε ότι δυσκολεύονται αρκετά τα παιδιά. Μόλις βγαίνουν από την K16 που είναι περιορισμένο το πρόγραμμα, δυσκολεύονται λίγο να μπουν μετά στο αντρικό κομμάτι. Ναι, έχουμε αρκετά, και για μας, όπως σου είπα, είναι ακόμη μεγαλύτερο το πρόβλημα, διότι δεν είχαν ενταχθεί σε κάποια K16. Σκέψου, ήταν κάποια παιδιά που απλά παίζανε με την παρέα τους κτλ. Που δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν κιόλας να ανταπεξέλθουν. Αλλά θέλουν και αυτό το χρόνο τους, θέλει υπομονή, δεν το βάζουμε κάτω. Σιγά σιγά, όπως είπαμε, βήμα-βήμα, αλλά το κάθε βήμα είναι σταθερό. Ωραία. Την Κυριακή ξεκινάνε υποχρεώσεις, θα παίξετε με το Κεφαλόβρυσο, εντός έδρας, στο γήπεδο. Θα ξεκινήσετε δηλαδή και με εντός έδρας παιχνίδι. Για δώσ' μου λίγο λεπτομέρειες, γιατί ο θεσμός του κυπέλου για τις ομάδες Β' Αριστεχνικής έχει κάποιες εκπλήξεις. Μπορούν να φτάσουν όσο πιο ψηλά παλεύουν, έτσι, αλλά μπαίνουν και ομάδες της Α μετά. Εντάξει, εμείς βλέπουμε το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά τώρα. Βλέπουμε το παιχνίδι της Κυριακής. Δεν κοιτάμε αν είναι κύπελο ή πρωτάθλημα. Μας ενδιαφέρει να κερδίσουμε. Προετοιμαζόμαστε από τη στιγμή που βγήκαν τα προγράμματα για αυτό το παιχνίδι. Θεωρώ ότι θα είμαστε έτοιμοι. Κάναμε μια καλή προετοιμασία για τα δεδομένα της Β. Ελπίζω όλα να πάνε καλά. Να παίξουμε ωραίο παιχνίδι. Ξέρεις τι άλλο ήθελα να σε ρωτήσω? Όταν ο κόσμος εκεί στη Φαρκαδόν και γενικότερα στηρίζει και την προσπάθεια, αν έχετε πόρους, αν βρήκατε δηλαδή κάποια πράγματα όπως τα θέλατε στο να ξεκινήσει αυτή η προσπάθεια, και αν συνεχίζει να στηρίζετε, γιατί δεν πρέπει να υπάρχει συνέχεια αυτή η στήριξη που λέμε. Ναι, είναι δύσκολα τα πράγματα. Εντάξει, αρκετοί άνθρωποι μας έχουν βοηθήσει, θέλουμε κι άλλους αρκετούς.
διότι πρέπει να δουν πράξη για να στηρίξουν. Στη θεωρία στην αρχή κάποιοι δεν πίστευαν ότι θα ξεκινήσουμε, γιατί πολλές φορές ακούστηκε ότι θα φτιάξουμε ομάδα. Κάποιοι δεν θέλανε στην αρχή να στηρίξουν. Τώρα που αρχίζει να γίνεται πράξη όλο αυτό, μας πλησιάζουν και άλλα άτομα και πιστεύω θα είναι ακόμη περισσότεροι στη συνέχεια. Μακάρι και το κυριακάτικο παιχνίδι που είναι το πρώτο και είναι και εντός έδρας να είναι και ευκαιρία και για τον κόσμο να δει πραγματάκια και να σας στηρίξει περισσότερο. Λοιπόν, Σόντο, δεν ξέρω αν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Με κάλυψες, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Ευχαριστώ και εγώ, Γιάννη. Θα σου ευχηθώ καλή σεζόν, να ευχηθούμε και σε όλα τα σωματεία εννοείται. Να είστε καλά και σε ένα εύχομαι τα καλύτερα σε προσωπικό και επαγγελματικό επίπεδο. Ευχαριστώ πολύ. Υγεία πάνω απ' όλα εννοείται σε όλες τις ομάδες. Καλή χρονιά. Έτσι και καλή χρονιά να έχουμε. Coach πλέον θα σε λέω, γιατί σε ξέρω σαν ποδοσφαιριστής του Διγενή Νεοχωρίου. Ωραία, και θα τα πούμε και από το γήπεδο. Εννοείται. Καλημέρα Σόντο, καλημέρα.